Θα μου επιτρέπετε να κάνω μερικές αναφορές παράλληλες με αυτές που ακούστηκαν. Υπάρχει μια αφήγηση που αποθυσάβρισε η Έλλη Παπαδημητρίου στον λόγο της, τον λαϊκό λόγο, που έκανε δηλαδή συνεντεύξεις με απλούς ανθρώπους. Μια γυναίκα λοιπόν, τη μέρα που καίγεται η Σμύρνη, έχει φουντώσει η γειτονιά, έχει απλώσει τα ρούχα στην ταράτσα. Και ενώ καίγεται η γειτονιά και θα καεί σε λίγο και το σπίτι τους, μαζεύει την μπουγάδα και αρχίζει να φτιάχνει το γιούκο. Της κάνει η κόρας της. Έχει καιρό για αυτά τα πράγματα και λέει, δεν θέλω να μας βρούνε και να μας πούνε ανοικοκύρευτες. Η Ολυμπία Παπαδούκα, μια σημαντική Ελληνίδα ηθοποιός της εποχής της Κοτοπούλη, που την πρόλαβα, ήταν κρατούμενη το 1948 στις φυλακές Αβέρου. Αφηγείται λοιπόν το εξής καταπληκτικό για να δείτε πώς λειτουργεί η έννοια της πατρίδος διαχρονικά και τα σύμβολά της σε αυτούς τους ανθρώπους. Στις γυναικείες λοιπόν φυλακές εκεί τους είχε επιτραπεί από την διοίκηση της φυλακής να κάνουν πολιτικές εργασίες ή να κάνουν μερικές εκδηλώσεις που φυσικά δεν προσέκρουαν στην ιδεολογία του καθεστώτος του 1948, να ανεβάζουν θεατρικά έργα. Αποφάσισαν λοιπόν, πήραν από την βιβλιοθήκη της φυλακής το χορό του Ζαλόγου, το λαϊκό εκείνο, σε 15 σύλλαβο, που ήταν πολύ γνωστό στα μπουλούκια της εποχής. Και τον προβάρανε. Τι όμως συμβολισμός ήταν για αυτές. Τη μέρα που φεύγανε οι άντρες και οι γυναίκες για Σαριανή για εκτέλεση, χορεύανε το χορό του Ζαλόγκου και καθώς πέφτανε στον υποτιθέμενο θεατρικό γκρεμό, εκφωνούσαν τα ονόματα των αυτών που θα εκτελεσόντουσαν. Νικολόπουλος και πέφτανε. Παυλόπουλος και πέφτανε. Αυτή είναι και η μοίηση και η ιεροποίηση της ιστορίας. Ένας πολύ σημαντικός Έλληνας πεζογράφος και θεατρικός συγγραφέας που πριν από λίγα χρόνια μας άφησε, ο Παύλος Μάτεσης, έχει προεκτείνει της κυρίας Πετροπούλου την ιστορία. Νομίζω ότι στο έργο του «Εξορία», που είναι ένα από τα αριστουργήματα της μεταπολικής μας θεατρικής παραγωγής, πραγματικά είναι επανάληψη του έργου, παίχτηκε 2 φορές με την Έλλη Αγγελίδου πρωταγωνίστρια. Λέει το εξής καταπληκτικό, σαφώς αντλημένο από ανάλογες αφηγήσεις, αλλά περασμένο πια στην περιοχή τραγικού. Η γυναίκα του έργου, παλιά εξόριστο από το Τρίκερ και το Μακρονήσι, έχει πλέον βρεθεί κάπου στα Τουρκοβούνια, έχει ένα σπιτάκι, ζει μακριά από τον κόσμο και έχει ένα αγόρι που το μεγαλώνει και ο τρόμος της, μήπως το παιδί της ξαναπεράσει τα ίδια με εκείνη, το έχει κάνει μαμόθρευτο. Κυκλοφορεί 18 και 20 χρονών με καλαθάκι που πηγαίνει εκδρομή. Το έχει ευνουχίσει. Όμως για να ζήσει
ενοικιάζει ένα δωμάτιο μέσα στο σπίτι. Και κάποια στιγμή εμφανίζεται ένα όμορφο παλικάρι, φοιτητής του Πολυτεχνείου, Κνήτης. Και της ζητάει το δωμάτιο για να καθίσει. Το λάτρεψε αυτό το παιδί. Του φτιάχνει πίτες, του φτιάχνει στιφάδο που του αρέσει κτλ. Βλέπεις αυτόν τη δική της ιστορία τώρα με μια καινούργια οπτική. Καθώς περνάνε οι μέρες όμως και οι μήνες, ανακαλύπτει ότι το αγόρι αυτό ήταν ο γιος του βασανιστή της στο Μακρονήσι. Αυτό το παιδί βέβαια είχε ξεκόψει από την παράδοση και πάει στην άλλη άκρη και πιστέψει άλλα ιδανικά και τον δηλητηρίασε. Το έφτιαξε σε μια πίτα δηλητηριασμένη και τον... για να εκδικηθεί αυτόν τον άνθρωπο σε ό,τι πιο αγαπημένο είχε. Αυτό είναι πολύ δύσκολο έργο, δηλαδή να θεμελιωθεί ηθικά. Όταν λοιπόν έπρεπε να το θεμελιώσει ηθικά, πώς έφτασε σε μια τέτοιου είδους, πώς ήταν εκδίκηση, να σκοτώσει ένα άξιο παλικάρι, γιατί ο πατέρας του ήταν βρώμικος, για να μπορέσει να έχει τη βαθιά πληγή ότι έχασε ό,τι πολυτιμότερο έφτιαξε στη ζωή. Αυτός ο απέσιος άνθρωπος αφηγείται την προσωπική της ιστορία που θεμελιώνει την πράξη της. Είναι ένα από τα αριστουργηματικότερα μονολόγους του ελληνικού θεάτρου. Αφηγείται ότι κάποια στιγμή φωνάξανε το Μακρονήσι στις γυναίκες όλες και τις είπαν κατεβείτε όλες κάτω στην Παναγία. Και αφού κατεβήκε ένας Λοχίας, αυτός, ο πατέρας του παιδιού, αφού τις έβαλε λοιπόν όλες, οι γυναίκες 16, 20, 30, 80 χρονών, μαραμένες, γυναίκες, πώς ήταν προδομένες και φυσικά για πολλούς λόγους που τους καταλαβαίνετε, για πολλά χρόνια ανέραστες. Αφού τις έβαλε στην παραλία, τους είπε γδυθείτε όλες. Ο Χρέο έβαλε το πιστόλι και γδυθείτε τώρα. Εκείνες αυτές οι μαραμένες γυναίκες με τα πεσμένα στήθη, οι γριούλες, με τις τεζάρες και άλλες οι γυναίκες κατεβάσαν τα πέταξαν κάτω. Και αφού τις είδε γυμνές όλες, άνοιξε το φερμουάρ του. Έβγαλε έξω την περιουσία του. Και μετά είπε, δεν αξίζεται τίποτα. Το ξανατρίβησε παλιά. Και τότε αυτή η γυναίκα είπε, για μια στιγμή τον λυπίστηκα. Αυτό την οδήγησε στο φόνο. Η βαθιά πληγή μιας προδομένης θηλύτητας. Αυτές είναι οι βαθιές, αν θέλετε, πληγές μιας τραγικής γενιάς ολόκληρης ανθρώπων που έχουν ταπεινωθεί σε ό,τι πιο ουσιαστικό υπάρχει. Ό,τι πιο ουσιαστικό υπάρχει. Αν πάμε στην αρχαιότητα, θα δούμε ανάλογες τέτοιες εκδηλώσεις. Αφηγεί το Παυσανίας και ο Ηρόδοτος ότι όταν ερχόντουσαν οι νεκροί Σπαρτιάτες από τις μάχες, δεν μπαίνανε μέσα στην πόλη οι σωροί. Τους απλώνανε στο πρανές του τα ηγέτου και βγαίναν οι μανάδες. Και μόνο όταν διαπίστωναν ότι η πληγή ήταν μπροστά, τους έθαβαν. Αν ήταν στην πλάτη και είχαν πληγωθεί πισόπλατα, τους αφήναν εκεί. Όταν ο βασιλιάς Παυσανίας, ήρωας εναντίον των Περσών, πέστη ουσιαστικά τον πειρασμό της προδοσίας. Ο ίδιος όταν έγινε η μάχη στην Πλάτεα,
κατελήφθη το στρατόπεδο των Σπαρτιατών, των Περσών από τους Σπαρτιάτες, που ήταν η οπλοστοφυλακή, την ώρα που ετοιμαζόταν να παραταθεί το γεύμα στους στρατηγούς της Περσίας, βέβαιοι ότι θα νικήσουν. Και διέταξε ο Παυσανίας να παραταθεί το γεύμα. Εμφανίστηκαν λοιπόν πιατέλες με γουρούνια, με χοιρινά, με φασιανούς, με πράγματα, και αφού παρετέθη, ήταν τρελοί αυτοί οι άνθρωποι. Είχαν αυτά τα καλούδια στην πατρίδα τους και ήρθαν εδώ να φάνε το μέλανα ζωμό. Παρ' όλα αυτά, αυτός ο άνθρωπος πιάστηκε αργότερα να λιγογραφεί με τους Πέρσες. Και κατηγορήθηκε για προδοσία, κατέφυγε στο ναό της Χαλκιοίκου Αθηνάς, μέσα στη Σπάρτη, δεν μπορούσαν να παραβιάσουν το άσυλο και τον χτίσανε μέσα. Η μάνα του έβαλε την πρώτη πέτρα. Η παράδοση λοιπόν αυτής της γυναικείας βαθιάς ανθρωπιάς είναι σύμφυτη με σε αυτό το λαό. Και πιστεύω σε όλους τους λαούς του κόσμου. Καθαρός και κάθε γυναίκα να υπερασπιστεί τα δικά της ιδεώδη, τα δικά της σύμβολα, τις δικές της συναισθηματικές, κατά κάποιο τρόπο, περιουσίες. Βεβαίως η γυναίκα, και δεν θα κάνουμε σήμερα κοινωνιολογική ιστορία, και αδικήθηκε και προδόθηκε και ταπεινώθηκε από τα συστήματα, από την οικονομική διάρθρωση του κράτους, όταν τη χρειάστηκαν τη γυναίκα να μπει στην παραγωγή, την αφήσανε να βγει από το νοικοκυριό, μόνο τότε. Και αυτή ήταν μεγάλη παγίδα που ουσιαστικά βάλανε στον λεγόμενο φεμινισμό της εποχής. Νομίζαν ότι είχαν απελευθερωθεί οι γυναίκες και απλώς μετά ήταν και στην κουζίνα και στα μωρά και στο εργοστάσιο. Αυτή ήταν η μεγάλη, με τις περίφημες σουφραζέτες της εποχής εκείνης. Νομίζω ότι κάνανε τη μεγάλη επανάσταση και απλώς δημιουργήσαν μια καινούργια δουλεία. Πόσα χρόνια χρειάστηκε, νομίζω ότι μετά το 1959-58 ήταν για την ίδια δουλειά, το ίδιο εργασία, τις ίδιες ώρες, ήταν το ίδιο μεροκάματο. Υπήρχε διαφορά μεροκάματο. Για την ίδια ώρα, για ένα 8ωρο, στο ίδιο εργοστάσιο. Τελικά οι γυναίκες παίρναν 5, οι άντρες 8. Ήταν πολύ σημαντικά αυτά που ακούσαν, θα μπορούσαν να πολλαπλασιαστούν. Η παλιά μου, η σκηνοθέτηση, η παλιά μου φοιτήτρια, χαίρομαι που ουσιαστικά οι φοιτητές μου μπαίνουν στο ψαχνό της ιστορίας και χρησιμοποιούν την σκηνή του θεάτρου σαν ένα βήμα κοινωνικής καταγγελίας ή κοινωνικής περηφάνειας. Αν έχετε κάτι να συμπληρώσετε, να ρωτήσετε, εγώ να απαντήσω δεν μπορώ, θα ήθελα να έρθει η κυρία η Ρουμπίνια τώρα να μιλήσει για προβλήματα με την παράσταση, αν έχετε. Ευχαριστώ.